γιορτές. Αν δεν κάνει λάθος. Να είστε καλά και δεν ευχαριστώ. Cosa ήταν αυτό που υπήρχε λίγο πάνω στη Σκισάμου, που θα περάσουμε στην Σκισάμου. Και μετά στο τρίτο Κάντε ένα χιλιόμετρο παραπάνω. Είσαι στο πλάι και... Να αρχίσουν και αυτό. Μπράβο, μπράβο. Και μεγάλη. Έτσι, για να Μπράβο, ρε Στελάρα! Μπράβο, Μάριε. Ναι, ναι, μπράβο, μπράβο. Τι είσαι το είναι τώρα. Μα κουμπούσε κάποιος, μπορεί σίγουρα. Μπράβο, Μάριε. Εγώ, παπά, κοίτα, έβαλα την τελευταία. Σωστά. Μπουλούκι. Ωραίος, ωραίος. Πολύ καλό. Τελική.
Ήταν η μαμά της. Δεν μ' άρεσε το παιδί. Φύλακα Πάσχα μου, δεν έχουμε. Πού είναι το τελικό? Ναι. Την ζέστη της μουνιάς. Καλησπέρα. Ναι, τι είδατε? Τηλέφωνο. Δεν μπορώ. Δύο παίρνουν καλά και έτσι. Δηλαδή γράφετε με δύο. Γραμμή. Δεν ρεύει δηλαδή. Εντάξει. Ναι. Πάω. Καλησπέρα. Σας ο Γιάννης Βαμβακάκης. Κατευθείαν, Στέλιο! Γιατί θα πάμε Ηράκλειο. Παπα, θα πάει Ηράκλειο. Μπράβο, δώσε αριστερά, αριστερά. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Πολύ καλό. Διώξε, μπράβο. Ωραία, και είναι στο σχολείο μας και δεν έχουμε να πω. Και αυτός είναι καλό, το μαλλί, το μαλλί. Αν είναι αυτός που λιμάνει, άλλη φορά δεν το στο σχολείο. Ναι, το βλέπουμε. Διώξτε, μπράβο. Ευαγγελία. Γεωργίνα. Μπράβο, Άκη. Μπράβο. Ήχος, μπράβο. Ποιος είναι αυτός. Του λέω λίγο να... Ποια είναι αυτό. Προσέχει τώρα. Γι' αυτό αύριο Μπράβο. Πάρ' το από να πάρ' την μπάλα. Μπράβο, γόρι μου. Μπράβο. Μπράβο, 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 μπράβο. Πάσα. Με τα πόδια θα γυρίσει σπίτι. Παπά, στα φιλαράκια του κινητού ότι τα παιδιά στην Ιλία πρέπει να φύγουν 4 η ώρα. Μπράβο. Όλοι μαζί είμαστε. Ξέρω εγώ το καλύτερο. Δεν χρειάζεται. Σπάσω. Μπράβο, δεν πειράζει. Έλα, πάρ' τον, πάρ' τον. Μισό ταριάκι. Αυτό είναι γκολ. Έλα, εκεί. Όχι, ρε. Εκεί ρε παιδιά, όλο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. 12 παρακολουθώ, έχουμε ακόμα μέσα. Έλα, πάτε φύγε μέσα μωρέ. Μία ώρα και ένα τέταρτο μέσα. Παπά, έχετε στο σένα. Δεν βλέπουν οι ανθρώποι όμως, τι να τα σπίτι. Δεν βλέπουν οι ανθρώποι εδώ. Δεν να βλέπουν σαν. Η πρώτη Δεν θα λήξει τώρα. 12. Άκη πίσω γρήγορα. ναι, ξεχάσει.
Πάλι. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, Άλκη. Ας την αυγή. Ας την αυγή από όλα. Μπράβο, μπράβο. Περίμενε. Με τα πόδια σε βλέπω σπίτι, άμα δεν το βάλεις. Με τα πόδια σε πάω σπίτι. Μπράβο. Μπράβο, θα σε πάρω. Έλα, μωρέ. Μπράβο, φώναξε. Μπράβο, Ελλήνες. Μπράβο, ρε. Φύγε, φύγε, Γιάννη. Φύγει. Να φύγει. Να φύγει. Μπράβο, Μάρια. Μπράβο. Πάρ' τον ρε. Μπράβο, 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 Μάρια. Μπράβο, Μάρια. Μπράβο ρε Μάριε. Μπράβο, πάω. Μπράβο ρε Ορφέα. Ναι, ο Μπόμπι. Μας έγινες Εγώ παιχτάρας. πειρασέ δυναμίτης. Ναι, λίγο με τον πιο αυτό ήταν. Παίζει Τρομερό, λίγο πολύ λίγο. καλός, πολύ καλός. ναι. Άλκη. Πάρ' τον. Μπράβο. Μπράβο. Έξω, έξω. Ας την αυγή.